Καλημέρα φίλοι. Ο ΕΦΚΑ και η ΑΑΔ δεν εφαρμόζουν τους ίδιους κανόνες για όλους. Ανάλογα με την ημερομηνία γέννησης, η ηλικία συνταξιοδότησής σας είναι διαφορετική, οι επιλογές σας για τη λήψη σύνταξης είναι διαφορετικές και τα λάθη που μπορούν να σας κοστίσουν πραγματικά χρήματα είναι διαφορετικά. Και ακριβώς τώρα, τον Ιούνιο του 2026, υπάρχουν άνθρωποι σε κάθε μία από αυτές τις ομάδες που είτε λαμβάνουν λιγότερα από ό,τι δικαιούνται, είτε πρόκειται να πάρουν μία απόφαση που δεν μπορούν να αναιρέσουν, απλώς επειδή κανείς δεν κάθισε να τους εξηγήσει ποιοι κανόνες ισχύουν για τη συγκεκριμένη κατάστασή τους. Σήμερα θα κάνω ακριβώς αυτό. Βρείτε την ομάδα σας, ακούστε τι αφορά εσάς. Και στο τέλος αυτού του βίντεο, θα ξέρετε ακριβώς τι να ελέγξετε και τι να κάνετε. Πριν ξεκινήσουμε, αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμη σε αυτό το κανάλι, κάντε το τώρα και ενεργοποιήστε το κουδούνι. Να, γιατί αυτό έχει πραγματικά σημασία. Οι κανόνες σχετικά με τη σύνταξη, τις ασφαλιστικές εισφορές και τους φόρους αλλάζουν συνεχώς. Όταν αλλάζουν, ο ΕΦΚΑ δεν σας τηλεφωνεί με προσωπική εξήγηση. Αλλάζουν την πολιτική και αναμένουν να το γνωρίζετε. Οι εγγεγραμμένοι συνδρομητές μαθαίνουν έγκαιρα. Αυτοί που δεν είναι εγγεγραμμένοι μαθαίνουν αργότερα μετά την λανθασμένη απόφαση, μετά τη λήξη της προθεσμίας. Αφού τα χρήματα έχουν ήδη χαθεί, εγγραφείτε, ενεργοποιήστε το κουδούνι και ας ξεκινήσουμε. Ομάδα 1. Γεννημένοι πριν την 1η Ιανουαρίου 1958. Είστε 68 ετών ή μεγαλύτεροι. Έχετε ήδη φτάσει σε ηλικία συνταξιοδότησης. Και αυτή τη στιγμή, οι περισσότεροι στην ομάδα αυτή υποθέτουν ότι δεν υπάρχει τίποτα άλλο να ελεγχθεί. Αυτή η υπόθεση κοστίζει σε κάποιους από εσάς πραγματικά χρήματα κάθε μήνα. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να εξετάσουν οι άνθρωποι αυτής της ομάδας είναι αν λαμβάνουν το σωστό ποσό και ειδικά αν έχουν χάσει την σύζυγό τους. Αν ο σύζυγος ή η σύζυγός σας έχει αποβιώσει και ήταν συνταξιούχος, ενδέχεται να δικαιούστε σύνταξη χήρας ή χείρου. Αυτή αντιστοιχεί σε ποσοστό της σύνταξης του αποθανόντος, συνήθως 50% έως 70% ανάλογα με τις συνθήκες και το ασφαλιστικό ταμείο. Υπό ορισμένες προϋποθέσεις, μπορείτε να λαμβάνετε και τη δική σας σύνταξη και τη σύνταξη χειρίας. Ταυτόχρονα, αυτό το ποσό μπορεί να προσθέτει μόνιμα εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ ετησίως στο εισόδημά σας. Ο λόγος που τόσοι πολλοί άνθρωποι σε αυτή την ομάδα χάνουν αυτά τα χρήματα είναι απλός. Ο ΕΦΚΑ δεν ελέγχει προληπτικά αν κάθε δικαιούχος λαμβάνει πράγματι σύνταξη χειρίας. Αν έχετε χάσει σύζυγο και ποτέ δεν ζητήσατε ρητά έλεγχο του δικαιώματος, καλέστε τον ΕΦΚΑ στο 1555 ή επισκεφτείτε αυτοπροσώπως το πλησιέστερο περιφερειακό τμήμα. Ένα μόνο τηλεφώνημα μπορεί να σας προσθέσει χρήματα στη σύνταξη στα οποία δικαιούστε εδώ και χρόνια. Το δεύτερο πράγμα για αυτή την ομάδα αφορά την ΑΑΔ και αυτή τη στιγμή επηρεάζει εκατοντάδες χιλιάδες συνταξιούχους που δεν έχουν ιδέα τι τους περιμένει. Στην Ελλάδα, οι συντάξεις φορολογούνται. Αν το συνολικό σας εισόδημα σύνταξη συν εισοδήματα από ενοίκια, τόκους, περιστασιακή εργασία, δραστηριότητα υπερβαίνει το αφορολόγητο όριο, ενδέχεται να βρεθείτε στη φορολογητέα ζώνη. Η ΑΑΔ μπορεί τότε να σας αποστείλει εκαθαριστικό σημείωμα, ένα γράμμα που σας ενημερώνει ότι οφείλετε φόρο εισοδήματος, κάποιες φορές για πρώτη φορά στη σύνταξή σας. Αν λάβετε ένα τέτοιο γράμμα, μην το αγνοήσετε. Η προθεσμία πληρωμής είναι πραγματική. Αν πιστεύετε ότι το ποσό είναι λανθασμένο, έχετε δικαίωμα ένστασης εντός των νόμιμων προθεσμιών. Επικοινωνήστε με την ΑΑΔ στο 1080 ή επισκεφτείτε την αρμόδια ΔΟΟΥ. Ομάδα 2. Γεννημένοι μεταξύ 2 Μαρίας Ιανουαρίου 1958 και 31 Δεκεμβρίου 1965, είστε μεταξύ 60 και 68 ετών. Και εδώ τα πράγματα γίνονται πιο περίπλοκα από ό,τι συνειδητοποιεί η πλειοψηφία, γιατί οι κανόνες για αυτή την ομάδα περιέχουν μια έκπληξη που σχεδόν πάντα ευνηδιάζει τους ανθρώπους. Οι περισσότεροι σε αυτή την ομάδα πέρασαν την εργασιακή τους ζωή, υποθέτοντας ότι μια συγκεκριμένη ηλικία είναι η τελική γραμμή. Αλλά ο νόμος άλλαξε. Η ηλικία συνταξιοδότησης στην Ελλάδα αυξήθηκε σταδιακά με τις μεταρρυθμίσεις του ασφαλιστικού συστήματος. Βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας, για άνδρες και γυναίκες, η κανονική ηλικία πλήρους συνταξιοδότησης είναι 67 χρόνια, με 15 έτη ασφάλισης ή 62 χρόνια, με 40 έτη ασφάλισης. Υπάρχει επίσης η δυνατότητα πρόωρης συνταξιοδότησης, αλλά με μόνιμη μείωση της σύνταξης. Αν δεν έχετε επιβεβαιώσει ακόμη την ακριβή ηλικία συνταξιοδότησής σας, επισκεφτείτε το efka.gov.gr ή καλέστε τον ΕΦΚΑ στο 1555 και ζητήστε ακριβή υπολογισμό. Χρειάζεται μόνο λίγα λεπτά και λαμβάνετε επίσημη ενημέρωση. Η διαφορά μεταξύ αυτού που ίσως περιμένατε και αυτού που λέει πραγματικά ο νόμος μπορεί να σημαίνει 1 ή 2 χρόνια
χωρίς το εισόδημα στο οποίο υπολογίζατε. Το δεύτερο πράγμα, για αυτή την ομάδα, η σύνταξη δεν αρχίζει αυτόματα. Θα πρέπει να υποβάλλετε αίτηση συνταξιοδότησης στο αρμόδιο περιφερειακό τμήμα του, ΕΦΚΑ, κατά τόπον αρμοδιότητα, ιδανικά 3 έως 4 μήνες πριν τη συμπλήρωση της ηλικίας σας. Και ειδού κάτι που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν. Αν καθυστερήσετε την υποβολή αίτησης, η σύνταξη δεν καταβάλλεται αναδρομικά, χωρίς περιορισμούς. Κάθε μήνας καθυστέρησης μπορεί να σημαίνει μόνιμα χαμένα χρήματα. Μόλις φτάσετε στην ηλικία συνταξιοδότησης, ενεργήστε αμέσως. Ομάδα 3. Γεννημένοι μεταξύ 1η Ιανουαρίου 1966 και 31η Δεκεμβρίου 1977. Είστε μεταξύ 48 και 60 ετών. Η ηλικία συνταξιοδότησής σας είναι περίπου 67 χρόνια, με πιθανότητα νομοθετικών αλλαγών. Και τώρα για τους ανθρώπους αυτής της ομάδας, τα πιο σημαντικά είναι οι ενέργειες που μπορείτε ακόμη να κάνετε, οι διορθώσεις που μπορείτε ακόμη να κάνετε και που θα αυξήσουν άμεσα αυτό που θα λαμβάνετε όταν τελικά αιτηθείτε σύνταξη. Πρώτο, το ασφαλιστικό σας ιστορικό. Για να λάβετε πλήρη σύνταξη, χρειάζεστε 40 έτη ασφάλισης. Αν έχετε κενά στο ασφαλιστικό σας ιστορικό, χρόνια εκτός εργασίας, χρόνια με χαμηλά εισοδήματα, χρόνια στο εξωτερικό, χρόνια ανατροφής παιδιών, χωρίς αυτόματη αναγνώριση χρόνου ασφάλισης, αυτά τα κενά μειώνουν μόνιμα τη μηνιαία σύνταξή σας. Τα καλά νέα είναι ότι μπορείτε ακόμη να τα καλύψετε. Η εξαγορά πλασματικών χρόνων ασφάλισης ή η καταβολή προαιρετικών εισφορών σας επιτρέπει να συμπληρώσετε τα κενά. Κάθε επιπλέον χρόνος ασφάλισης αυξάνει μόνιμα τη μηνιαία σύνταξή σας. Προτού πληρώσετε οτιδήποτε, επικοινωνήστε πάντα πρώτα με τον ΕΦΚΑ στο 1555 ή επισκεφτείτε αυτοπροσώπως αρμόδιο τμήμα και επιβεβαιώστε ότι η κάλυψη συγκεκριμένου κενού θα αυξήσει πράγματι την πληρωμή σας. Σε ορισμένες περιπτώσεις δεν θα αλλάξει τίποτα και δεν πρέπει να ξοδεύετε χρήματα σε κάτι που δεν αλλάζει τίποτα. Δεύτερο, φορολογικές εκπτώσεις και ελαφρύνσεις στις οποίες δικαιούστε. Η ελληνική φορολογική νομοθεσία προσφέρει μία σειρά από φορολογικές εκπτώσεις και αφαιρέσεις που εκατομμύρια εργαζόμενοι δεν αξιοποιούν. Φορολογική ελάφρυνση για άτομα με αναπηρία, αν έχετε αναγνωρισμένο ποσοστό αναπηρίας 67% και άνω. Δικαιούστε σημαντική φορολογική ελάφρυνση. Φορολογική ελάφρυνση για εξαρτώμενα μέλη, αν έχετε εξαρτώμενα τέκνα ή άλλα μέλη οικογένειας, δικαιούστε πρόσθετη μείωση φόρου. Έκπτωση εισφορών σε ταμεία επαγγελματικής ασφάλισης, εισφορές σε επαγγελματικά ταμεία ή ασφαλίσεις ζωής, αναγνωρίζονται φορολογικά υπό προϋποθέσεις. Έκπτωση δαπανών ενεργειακής αναβάθμισης, αν έχετε πραγματοποιήσει δαπάνες ενεργειακής αναβάθμισης κατοικίας, ενδέχεται να δικαιούστε φορολογική έκπτωση μέσω αντίστοιχων προγραμμάτων. Αν δεν έχετε ποτέ ελέγξει αν αξιοποιείτε όλες αυτές τις ελαφρύνσεις, επισκεφτείτε το AAD.gr ή καλέστε την ΑΑΔ στο 1080. Τροποποίηση φορολογικής δήλωσης είναι δυνατή εντός των νόμιμων προθεσμιών δυνητικά, εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ από μία μόνο αίτηση. Ομάδα 4. Γεννημένοι μετά την 1η Ιανουαρίου 1978. Είστε κάτω από 48 ετών. Η ηλικία συνταξιοδότησής σας βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας είναι 67 χρόνια, με το κράτος να εξετάζει ενεργά αν πρέπει να μεταθέσει αυτή την ημερομηνία εν ώψη της δημογραφικής εξέλιξης. Υπάρχει πραγματική πιθανότητα για τους νεότερους εργαζόμενους αυτής της ομάδας η ηλικία να αυξηθεί περαιτέρω. Αυτό δεν είναι λόγος για πανικό. Είναι λόγος να δράσετε τώρα, ενώ τα πιο ισχυρά διαθέσιμα χρηματοοικονομικά εργαλεία είναι ακόμη ανοιχτά και το παράθυρο, για τη χρήση τους, είναι στο πλατύτερό του. Πρώτο, το ασφαλιστικό σας ιστορικό. Ίδια αρχή με την ομάδα 3. Ελέγξτε το ιστορικό σας τώρα, στο FK.gov.gr ή μέσω της ψηφιακής πύλης Gov.gr. Χρειάζεται 5 λεπτά. Μάθετε πού βρίσκεστε ενώ η τεκμηρίωση για τυχόν διορθώσεις είναι ακόμη προσβάσιμη. Δεύτερο, επαγγελματική ασφάλιση και ιδιωτική αποταμίευση για τη σύνταξη. Το ελληνικό συνταξιοδοτικό σύστημα βασίζεται κυρίως στον πρώτο πυλώνα, την υποχρεωτική κύρια σύνταξη μέσω ΕΦΚΑ, αλλά υπάρχουν και επιπλέον δυνατότητες, επαγγελματικά ταμεία. Δεύτερος πυλώνας. Αν ο κλάδος σας διαθέτει επαγγελματικό ταμείο, ελέγξτε αν είστε εγγεγραμμένοι και πώς εξελίσσεται ο λογαριασμός σας. Ατομική ιδιωτική ασφάλιση ζωής, σύνταξης, τρίτος πυλώνας, μπορείτε να συνάψετε συμβόλαιο ιδιωτικής ασφάλισης σύνταξης με ασφαλιστική εταιρεία. Οι εισφορές σε ασφαλίσεις ζωής αναγνωρίζονται φορολογικά υπό ορισμένες προϋποθέσεις, μειώνοντας τον φόρο που πληρώνετε σήμερα και αυξάνοντας το κεφάλαιο για τη σύνταξη. Αξίζει επίσης να αξιοποιήσετε το Ταμείο Επικουρικής Κεφαλαιοποιητικής Ασφάλισης, ΤΕΚΑ, το νέο επικουρικό ταμείο για νέους εργαζομένους που έχουν ενταχθεί μετά το
2022, το οποίο λειτουργεί με βάση ατομικούς λογαριασμούς κεφαλαιοποίησης. Αν εντάσσεστε σε αυτό, παρακολουθήστε την εξέλιξη του λογαριασμού σας. Επιπλέον, αν δεν έχετε ακόμη συμβόλαιο ιδιωτικής ασφάλισης ή αποταμίευση για τη σύνταξη, αυτό είναι ένα από τα πιο αποτελεσματικά μέτρα που μπορείτε να λάβετε για τη μακροπρόθεσμη οικονομική σας κατάσταση, και όσο νωρίτερα ξεκινήσετε, τόσο περισσότερα χρήματα συσσωρεύονται. Περίληψη ανά ομάδα. Αν είστε γεννημένοι πριν την 1η Ιανουαρίου 1958, ελέγξτε αν δικαιούστε σύνταξη χειρίας μετά από αποβιώσασα σύζυγο, καλώντας τον ΕΦΚΑ 1555. Και αν λάβετε καθαριστικό σημείωμα από την ΑΑΔ, μην το αγνοήσετε, η προθεσμία πληρωμής είναι πραγματική. Αν είστε γεννημένοι μεταξύ 2 Ιανουαρίου 1958 και 31 Δεκεμβρίου 1965, επιβεβαιώστε την ακριβή ηλικία συνταξιοδότησής σας στο efka.gov.gr ή στον ΕΦΚΑ. Η διαφορά μεταξύ αυτού που ίσως περιμένατε και αυτού που λέει πραγματικά ο νόμος μπορεί να σημαίνει 1 ή 2 χρόνια χωρίς το εισόδημα στο οποίο υπολογίζατε. Μόλις φτάσετε στην ηλικία συνταξιοδότησης, υποβάλλετε αμέσως αίτηση. Αν είστε γεννημένοι μεταξύ 1 Ιανουαρίου 1966 και 31 Δεκεμβρίου 1977, ελέγξτε το ασφαλιστικό ιστορικό για κενά που μπορούν ακόμη να καλυφθούν και ελέγξτε αν αξιοποιείτε όλες τις φορολογικές ελαφρύνσεις στις οποίες δικαιούστε. Η τροποποίηση φορολογικής δήλωσης από μόνη της θα μπορούσε να αποφέρει εκατοντάδες ή χιλιάδες ευρώ. Αν είστε γεννημένοι μετά την 1η Ιανουαρίου 1978, η ηλικία συνταξιοδότησής σας, βάσει της ισχύουσας νομοθεσίας, είναι 67 χρόνια. Η ιδιωτική ασφάλιση σύνταξης και η αξιοποίηση των επαγγελματικών ταμείων είναι από τα πιο αποτελεσματικά εργαλεία μακροπρόθεσμης αποταμίευσης που έχετε στη διάθεσή σας τώρα. Εγγραφείτε. Μοιραστείτε αυτό το βίντεο με κάποιον που γνωρίζετε και ανήκει σε μία από αυτές τις ομάδες. Μία μόνο συζήτηση μπορεί να κάνει πραγματική διαφορά για τη σύνταξη κάποιου.